παιδιά, είναι ο καφές και σήμερα θα σας παρουσιάσω τα 3 πιο ανώμαλα πράγματα. Πάμε στο νούμερο 1. 1, 2, 1, ναι. Θα παίζουμε εδώ στην εξοχή. Βγάλε, άντε, έλα και εσύ, έλα. Ρε, έγινα πυροσβέστης, ρίξ' τη φωτιά, αγόρι μου. 2, είναι το 2? Ναι, το 2 είναι. Λοιπόν, το 2, να βάλουμε τα φτεράκια στον εαυτό μας για να καβλώνουμε. Πάμε, σκατά μαλάκα, σκατά μαλάκα. 3 σου λέω, είναι να μας κάνει ένας άλλος. 3, 2, 1, πάμε, ναι, πιο δυνατά, πιο γρήγορα. Και το 4ο, δεν είναι τόσο ανώμαλο. Είναι να κάνουμε χοπ. Τρεμολίνο, baby, τρεμολίνο. Και το 5ο είναι το πιο κυριότερο. Είναι... Πέμπτο. Και το 5ο και το πιο κυριότερο είναι... Και αυτό που σας έλεγα, το 5ο και το 2 κυριότερο είναι να φεύγει η κουβέρτα όταν του κάνουμε κάποιον. Αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας.